Το Inner Light Project παρουσιάζει την Άννα Σαχίνη, μια εικαστικό που μέσα από τη δουλειά της διερευνά τη σχέση σώματος, μνήμης και σιωπής. Στα έργα της η ύλη μοιάζει να κουβαλά συναισθήματα και εμπειρίες και να γίνεται τόπος όπου το ορατό συναντά το εσωτερικό. Η Νάνα δημιουργεί περιβάλλοντα που προσκαλούν το θεατή σε μια εμπειρία επανασύνδεσης με τον εαυτό. Στη συζήτησή μας θα προσπαθήσουμε να πλησιάσουμε τη σκέψη και τη διαδικασία πίσω από το έργο της. Νάνα, πώς ξεκινάς τη διαδικασία ενός έργου? Νομίζω θα πρέπει να διαχωρίσω δύο πράγματα. Είναι αλλιώς όταν μπαίνει ένας καλλιτέχνης σε μια διαδικασία ανάθεσης, ότι ένα ίδρυμα ή ένα μουσείο σου αναθέτει κάποιο έργο με κάποια συγκεκριμένη θεματική, και διαφορετικά όταν δουλεύω μόνη μου στο εργαστήριο. Εγώ θα ξεκινήσω, επειδή μου ταιριάζει περισσότερο ιδιοσυγκρασιακά, να μιλήσω για το πώς είμαι όταν είμαι μόνη μου στο εργαστήριο ελεύθερη, που δεν υπάρχει τίποτα πάνω από το κεφάλι μου. Το εργαστήριο καταρχάς για μένα είναι λίγο σαν το παιδικό δωμάτιο, που είναι γεμάτο παιχνίδια, υλικά, βιβλία, σημειώσεις, εικόνες, και είναι ένας χώρος προφανώς που νιώθω πάρα πολύ ελεύθερη, όπου δεν με νοιάζει ούτε το πώς είμαι εγώ, του τι φοράω, αν θα λερωθώ κτλ. Και αυτή η αίσθηση της ελευθερίας νομίζω βοηθάει στο να έρθουν στην επιφάνεια πολλά πράγματα. Ας πούμε, όταν έχω μπροστά μου ένα λευκό χαρτί, επειδή δουλεύω πάρα πολύ με υλικά που έχουν να κάνουν με το νερό, ακουαρέλες, ακριλικά κτλ., ουσιαστικά αφήνω λίγο το υλικό πάνω στο χαρτί να κυλήσει, και με χειρονομίες, με το πινέλο προσπαθώ να το κατευθύνω, και είναι ουσιαστικά σαν να βγαίνει ένα μέρος του ασυνείδητου ή του υποσυνείδητου πάνω στο χαρτί, όπου αρχίζουν και δημιουργούνται φόρμες, τις οποίες σιγά σιγά καθώς τις παρατηρώ, αρχίζω και τις κατευθύνω όπως θέλω. Ή αντίστοιχα, ας πούμε, σε ένα κομμάτι άμορφου πυλού, που αρχίζουν τα χέρια και δημιουργούν κάποιους όγκους, και αρχίζω μετά και αναγνωρίζω ή δεν αναγνωρίζω φόρμες, οπότε μπορεί, ξέρω εγώ, να ανακαλύψω μέσα σε αυτόν τον άμορφο όγκο ένα στήθος ή ένα χέρι παύλα κεφάλι, μια υβριδική μορφή. Βέβαια, όταν λέμε για το υποσυνείδητο ή το ασυνείδητο που κάνει ένα breakthrough στην τέχνη, σε οποιοδήποτε κομμάτι της, εμένα η άποψή μου είναι ότι δεν είναι ένα πράγμα το ασυνείδητο, που υπάρχουν τραύματα, αποθυμένα, μνήμες και απλά βγαίνουν προς τα έξω, αλλά ότι επειδή ο εγκέφαλος είναι, όπως το βλέπω εγώ, ένα και απορροφητικό αλλά και εύπλαστο υλικό, ότι κάθε φορά που γίνεται αυτή η διαδικασία, στην πραγματικότητα βγαίνει ένα διαφορετικό ασυνείδητο στην επιφάνεια ή στο υλικό στο οποίο δουλεύετε. Τι εννοείς με αυτό, διαφορετικό ασυνείδητο? Εννοώ ότι επειδή ο εγκέφαλος είναι ένα οργανικό πράγμα και είμαστε ένας ζωντανός οργανισμός, ότι εντάξει, ποτέ δεν ξέρουμε, ποτέ δεν απαντήσαμε με βεβαιότητα τι θα πει και τι είναι το υποσυνείδητο, αλλά ότι εμπλουτίζονται κάθε φορά, ας πούμε, ότι κάθε φορά που κάνουμε ανάκληση μιας ανάμνησης, σίγουρα είναι διαφορετικό, γιατί έχουμε αλλάξει εμείς οι ίδιοι κάθε φορά σαν άνθρωποι. Έχουμε εμείς περισσότερες εικόνες, περισσότερες σκέψεις, έχουμε άλλα βιώματα, άλλες εμπειρίες, οπότε κάθε φορά, ας πούμε, που έρχεται μια ανάμνηση στην επιφάνεια, ή κάθε φορά που βγαίνει ένα τραύμα ή που βγαίνει κάτι το οποίο δεν μπορούμε να αναγνωρίσουμε, μπορεί να καταλάβουμε λίγο ή πολύ από πού προέρχεται, αλλά πάντα δεν έχει την ίδια μορφή. Μπορεί τα τραύματά μας να είναι συγκεκριμένα, αλλά ο τρόπος στα οποία κάθε φορά βγαίνουν προς τα έξω έχει να κάνει με όλο αυτό το πράγμα που λέγεται εγκέφαλος, ψυχή, δεν ξέρω πώς θέλει το λέει ο καθένας. Σένα μιλάς για μια ενημέρωση, λοιπόν. Ότι κάπως ενημερώνεται Ναι, ο γίνεται ένα εγκέφαλος. update. Ένα update, ναι. Γιατί έτσι λειτουργεί και το όνειρο στην ουσία. Δηλαδή μπορεί να δεις μια λάμπα και να κάνεις ένα όνειρο που αφορά τη λάμπα, αλλά θα σε πάει τελικά και θα σε συνδέσει με κάτι που αφορά το παρελθόν, ή μπορεί και κάτι που ακόμα δεν έχει συμβεί.
πολλές φορές. Ναι. Με την έννοια του ασυνείδητου ως άχρονο. Ναι, βέβαια. Μα ούτως ή άλλως, όταν αυτό το πρώτο κομμάτι που είπε ότι με ενδιαφέρει περισσότερο, το να είμαι μόνη μου στο εργαστήριο, ουσιαστικά είναι σαν να ψάχνω κάτι που κι εγώ η ίδια δεν ξέρω τι είναι αυτό που ψάχνω. Που μπορεί να είναι κάτι που μου έχει διαφύγει, μια ανάμνηση που προσπαθώ να την πιάσω, ή κάτι το οποίο, μια ιδέα που όλο διαφεύγει και ξεγλιστράει. Οπότε ναι, είναι και λίγο σαν αυτό, όπως όταν ξυπνάμε και προσπαθούμε να κατασκευάσουμε το όνειρο, που στην πραγματικότητα όμως κανένας δεν μπορεί να μας πει με βεβαιότητα αν ήταν αυτό ακριβώς, αυτές οι εικόνες που δημιουργήθηκαν στον εγκέφαλο ή τις ξανακατασκευάσαμε όταν έπρεπε να τις κάνουμε λόγο. Αυτό είναι το ένα μέρος. Το άλλο μέρος της διαδικασίας είναι ότι έχει να κάνει πάρα πολύ, επειδή η δουλειά μου είναι και ζωγραφική και γλυπτική και εγκαταστάσεις, έχει να κάνει με τις υλικότητες. Οπότε πολλές φορές μπορεί δύο αντικείμενα, ας πούμε, στο εργαστήριο να είναι ο πυλός δίπλα στο πλαστικό και να μου δημιουργήσουν μια αίσθηση. Είναι λίγο σαν να μου ψιθυρίζουν ότι έχει δημιουργηθεί μια σχέση μεταξύ τους και σαν να πηγαίνω εγώ και να ρίχνω τον προβολέα από πάνω και να αρχίζω να το κατευθύνω προς τα εκεί που θέλω. Ή ξέρω εγώ η έννοια του πειράματος, ότι ας δοκιμάσω να βάλω αυτά τα δύο υλικά που κανονικά δεν ταιριάζουν. Ξέρω εγώ, ας πούμε το λάδι με το νερό ή δεν ξέρω, ο πυλός με βερνί και αριτίνες. Οπότε αυτό με ενδιαφέρει πάρα πολύ σε όλη αυτή τη διαδικασία, η έννοια του ρίσκου, του πειράματος, του τυχαίου, του λάθους, πάρα πολύ. Μ' αρέσουν τα λάθη και πολλές φορές βγαίνουν πολλά πράγματα από εκεί. Το δεύτερο κομμάτι των αναθέσεων είναι λίγο διαφορετικό, γιατί όταν έρχεται, ας πούμε, ένα ίδρυμα και λέει ότι... Παράδειγμα, ας πούμε, κάποιες στιγμές του παρελθόν είχε γίνει μια έκθεση στη Στέγη με θέμα τον ύπνο. Εκεί πρέπει να πάρω υπόψη μου τη συνολική θεματική, αλλά να αρχίσω να το φέρνω στα δικά μου μέτρα. Οπότε, να μιλήσω, ας πούμε, πολύ συγκεκριμένο παράδειγμα του ύπνου, ότι αποφάσισα, ερευνώντας λίγο την έννοια του ύπνου επιστημονικά, βιολογικά, αλλά και ψυχαναλυτικά, αποφάσισα να φτιάξω μια τεράστια εγκατάσταση στην οποία υπήρχε ένας θάλαμος, κούνια, και ο θεατής έμπαινε μέσα σε αυτόν το θάλαμο, όπου είχα κατασκευάσει έτσι ένα μαλακό περιβάλλον με μαλακή γλυπτική και ήθελα να γίνεται λίγο μια ανάκληση αισθήσεων από την πρώτη μας κατοικία, τη Μήτρα. Ήθελα, δεν ξέρω αν το κατάφερα, αλλά τέλος πάντων θέλω να πω ότι όταν δουλεύεις με μια συγκεκριμένη θεματική, τα πράγματα λίγο γίνονται πιο... Αρχίζει ένα άλλο ερευνητικό κομμάτι, το οποίο στην πρώτη περίπτωση υπάρχει, αλλά τουλάχιστον σε μένα γίνεται λίγο ανεξάρτητα. Δηλαδή, ό,τι διαβάζω ή ό,τι σκέφτομαι ή ό,τι σημειώνω, όταν είμαι στο εργαστήριο μόνη μου, προσπαθώ να τα αφήνω έξω από την πόρτα και μόνο μέσα μου. Σε σχέση με αυτό που λες, σκέφτομαι ότι το σώμα φαίνεται να παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στο έργο σου και ο τρόπος που το χρησιμοποιείς, σαν να γίνεται ένα πεδίο καταγραφής της μνήμης, του τραύματος, της επιθυμίας, του ανίκιου, της σκιάς. Οπότε αναρωτιέμαι πώς το εκφράζεις αυτό εικαστικά, πόσο εύκολο είναι να το εκφράσεις εικαστικά. Ναι, αυτό δεν γίνεται τόσο στοχευμένα και συνειδητά. Είναι λίγο το ένα βήμα φέρνει το άλλο. Μπορεί το ένα βήμα να είναι στα τυφλά, το επόμενο βήμα να είναι συνειδητά. Το επόμενο βήμα να είναι ότι τώρα πιάνω, ξέρω εγώ, την αίσθηση της μήτρας και μετά γυρνάω στο σπίτι και ερευνώ, ξέρω εγώ, για το τι συμβαίνει μέσα στη μήτρα, λέω ένα παράδειγμα. Πεδίο καταγραφής, ναι, και πεδίο μάχης και πεδίο γενικότερα. Να είναι εύστοχη η λέξη πεδίο, γιατί εντάξει, και στη φυσική το πεδίο είναι ένας χώρος που ασκούνται δυνάμεις. Οπότε στην πραγματικότητα κάθε ένα έργο για μένα είναι ένα πεδίο που ασκούνται διαφορετικές δυνάμεις, που έχει να κάνει με
τι συμβαίνει με τις υλικότητές του, τι φόρμες προκύπτουν, ποιες μορφές αναδύονται, τι συσχετισμούς κάνω μετά ενοιολογικά, έτσι ώστε να ξαναγυρίσω και να βρω είτε μία τεχνική είτε μία ενοιολογική λύση. Τώρα για τη σκιά και το ανίκιο. Έννοιες αρκετά ψυχαναλυτικές βέβαια. Ναι, εντάξει, και είναι και αρκετά συνηθισμένες στον χώρο της τέχνης, το ανίκιο. Ναι, σίγουρα η δουλειά μου έχει να κάνει έτσι και με την έννοια της θλίψης και της μελαγχολίας και του ανίκιου. Εντάξει, τη θλίψη τη θεωρώ κάτι πολύ φυσιολογικό, γιατί έχει να κάνει με την έννοια της απώλειας. Και νομίζω ότι σε όλη μας τη ζωή είμαστε συνδεδεμένοι με απώλειες. Από την πρώτη στιγμή που βγαίνουμε από την μήτρα, είναι η απώλεια του πρώτου περιβάλλοντος και αυτό συνεχίζεται με πάρα πολλούς τρόπους. Ένα συνεχόμενο ξεβόλεμα. Ένα συνεχόμενο ξεβόλεμα. Καλό είναι βέβαια αυτό. Σε κρατάει σε γρήγορση. Το ανίκιο. Επειδή πριν μιλήσαμε και για τη διαδικασία και μπορεί ας πούμε, να φαίνεται λίγο ότι ναι, τι είναι αυτό, από πού ξεπηδάνε όλα αυτά τα πράγματα. Λέμε ότι κάνει, ξέρω εγώ, μια ρογμή το ασυνείδητο και βγαίνει προς τα έξω, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Και εδώ κολλάει, ας πούμε, το ανίκιο, γιατί αυτό το ότι είμαστε ένα σύνολο πραγμάτων, που είναι οι εμπειρίες, τα βιώματα, οι γνώσεις, η παιδεία, η εκπαίδευση, το τι βλέπουμε, πώς προσλαμβάνουμε το κοινωνικό γίγνεσθε ή το πώς προσλαμβάνουμε τον εαυτό μας. Αυτά όλα έρχονται μετά και αρχίζουν και αλληλεπιδρούν. Και αυτή η αλληλεπίδραση είναι αυτή η έκπληξη, για μένα τουλάχιστον, που μερικές φορές βγάζει κάτι ανίκιο. Το ότι έρχομαι, ας πούμε, αντιμέτωποι με ένα τραύμα, με μια σκιά του παρελθόντος, αλλά με έναν τρόπο απρόσμενο. Αυτό είναι εν μέρει κατευθυνόμενο, εν μέρει ασυνείδητο. Είναι ένα πράγμα λίγο, μια μάζα που εύκολα δεν ξεχωρίζεται. Ή το τι βλέπεις και πώς το ερμηνεύεις. Ξέρω εγώ, θυμάμαι κάποια στιγμή είχα κάνει ένα γλυπτό που είναι ένα υβριδικό γλυπτό, μισό κορμός, από πάνω σαν μισό μανιτάρι και φαίνονται οπίστια, τέλος πάντων, και μια πληγή μπροστά. Και όταν το ολοκλήρωσα, γιατί τέλος πάντων αυτό είχε πολλή δουλειά, ήταν μπρούτζινο, θυμάμαι ότι περνώντας με το λεωφορείο από ένα σημείο που περνούσα κάθε μέρα, στο Λονδίνο τέλος πάντων, ξαφνικά συνειδητοποιώ ότι υπάρχει μια βιτρίνα με είδη μπαλέτου. Και ήταν μια κούκλα, ένα ανδρίκελο τέλος πάντων, που στην πραγματικότητα ήταν από τη λεκάνη και κάτω. Είχε έτσι μια στάση. Και φορούσε και μια τουτού. Όλο αυτό το κομμένο σώμα. Και λέω, αυτό είναι το έργο μου. Πώς γίνεται, περνούσα κάθε μέρα, το έβλεπα σαν εικόνα αυτό και έχει βγει αυτό το υβριδικό, αρκετά σκοτεινό γλυπτό, αλλά τελικά είχε μπει μέσα μου αυτή η εικόνα και ξεβράστηκε με έναν άλλο τρόπο που την έβλεπα κάθε μέρα και ήταν σαν να την βλέπω, αλλά να μην την βλέπω. Αυτό δεν είναι η δημιουργικότητα. Δεν είναι μέρος, τέλος πάντων, αυτής της σύμπραξης του παρόντος με κάτι που συμβαίνει, που έρχεται από παλιά. Και κάπως αυτά τα δύο συνομιλούν σε έναν χρόνο που πολλές φορές μπορεί και να μην το ξέρεις, να μην το συνειδητοποιείς. Ναι, η δημιουργικότητα είναι πολλά πράγματα. Ναι, σίγουρα. Αναρωτιέμαι όμως αν αυτό ξεχωρίζει το πώς ένας άνθρωπος γίνεται καλλιτέχνης, είναι δημιουργικός, κάνει αυτού του τύπου τις συνθέσεις. Ναι. Με κάτι σαν και αυτό που μόλις τώρα, ας πούμε, είπες. Ναι, μπορεί να είναι ένα κομμάτι αυτό. Δεν ξέρω ακριβώς να απαντήσω τι είναι δημιουργικότητα. Για μένα είναι καταρχάς το να έχεις ανάγκη να μιλήσεις σε μια άλλη γλώσσα, γιατί θεωρείς ότι ο λόγος δεν είναι αρκετός. Δηλαδή η γλώσσα έτσι όπως είναι δομημένη. Και γι' αυτό και όλες οι τέχνες, όχι μόνο τα εικαστικά τέλος πάντων, οι καλές τέχνες, αλλά και η μουσική είναι ουσιαστικά μεταγλώσσες. Δηλαδή
υπάρχει μια σύνθεση πραγμάτων που καταλήγουν σε κάτι το οποίο πολλές φορές μπορεί να μην μπορεί να εκφραστεί με τον λόγο. Δηλαδή λέμε πόνος. Δεν υπάρχει πονόμετρο. Όταν εγώ λέω πονάω, δεν μπορείς εσύ να καταλάβεις πόσο πονάω, όπως και εσύ όταν πεις πονάω, δεν μπορώ να καταλάβω εγώ. Εντάξει, μπορεί να υπάρχουν κάποια νευρολογικά ηλεκτρόδια τέλος πάντων που βάζουν και μετράνε, αλλά γενικά δεν είναι μετρήσιμος ο πόνος. Έτσι τουλάχιστον λέει η ιατρική επιστήμη. Οπότε όταν λέμε ότι πονάω ή νιώθω κάτι στο μέσα μου ή έχω αυτή την αιμονή, δεν είναι ακριβώς κατανοητό. Μερικές φορές νομίζω ότι η τέχνη βοηθάει περισσότερο σε αυτή την κατανόηση, αλλά κατανόηση με άλλο τρόπο, όχι με συνειδητό και με λόγο. Ότι βλέπεις κάτι και ταυτίζεσαι χωρίς ακριβώς να πεις γιατί. Δεν μπορείς ακριβώς να καταλάβεις και να κατανοήσεις και να το κάνεις λέξεις γιατί ταυτίζεσαι με το συγκεκριμένο έργο, γιατί αυτή η μουσική σε έχει κάνει να νιώσεις, δεν ξέρω, αυτή τη χαρά ή αυτή τη μελαγχολία ή αυτή την επιστροφή σε κάτι παρελθοντικό ή μια ανάτα. Είναι όλα αυτά. Μπορείς να πεις όμως, αναρωτιέμαι αν μέσα από την τέχνη, ακριβώς αυτά τα συναισθήματα που γεννιούνται, αν τελικά μπορούν να λειτουργήσουν μεταμορφωτικά και για το κοινό, το θεατή, αλλά και για τον ίδιο τον καλλιτέχνη. Πώς το βιώνεις αυτό? Καλά, θα μιλήσω πρώτα για τον εαυτό μου, γιατί ό,τι και να πω για τους άλλους πάλι ερμηνείες είναι και κατασκευάσματα. Για τον εαυτό μου αυτό που ξέρω είναι ότι η ανάγκη ουσιαστικά να κάνω πράγματα με τα χέρια και να εκφράζομαι μέσα από αυτές τις διαφορετικές μορφές, τέλος πάντων. Μπορεί να λέγεται ζωγραφική, γλυπτική, performance. Σίγουρα με δυνάμωσε και με ανακούφισε από τραύματα και... Όμως όχι ότι με λύτρωσε, δεν είναι ότι τα ξεχνάς. Τουλάχιστον εγώ δεν είναι ότι ξεχνάω, είναι ότι σιγά σιγά αναγνωρίζεις πράγματα για τον εαυτό σου, μετατοπίζεσαι λίγο, παίρνεις πράγματα από τη δημιουργική διαδικασία που μπορείς να κάνεις πιθανόν καθρέφτισμα στην ίδια τη ζωή. Δηλαδή αυτός που είπα πριν, πώς αγκαλιάζεις το λάθος, πώς αγκαλιάζεις το τυχαίο, πώς αφήνεσαι σε αυτή τη ροή των πραγμάτων που είναι ανεξέλεγκτα. Πώς αφήνεσαι να υπάρχεις σε ενδιάμεσες καταστάσεις που μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, ένα τραύμα κανονικό, σωματικό τραύμα, ότι το σώμα πάσχει, δεν είσαι καλά, αλλά δεν έχεις πεθάνει κιόλας. Ή ξέρω εγώ, πονάς γιατί υπήρξε η απώλεια ενός ανθρώπου, αλλά ξέρεις ότι θα συνεχίσεις να υπάρχεις, αλλά νιώθεις σαν να μην υπάρχει αύριο. Ναι, δεν είναι πράγματα, τουλάχιστον εγώ δεν ξέρω για άλλους καλλιτέχνες που τα ξεχνάς ή τα αφήνεις πίσω σου. Είναι εκεί παρόντα και μάλιστα αν είναι τέτοια η τέχνη, η δικιά μου τέχνη είναι τέτοια, που έρχομαι αντιμέτωπη με αυτά ή που από τη στιγμή που βγήκαν στην επιφάνεια και άρχισαν να έρχομαι αντιμέτωπη, προσπάθησα να δω και ποιο θα ήταν το συλλογικό, ο συλλογικός αντίκτυπος, γιατί μπορεί να εκκινήσει από τον εαυτό σου, αλλά εγώ τουλάχιστον θεωρώ ότι πρέπει να κάνω κάτι το οποίο θα αφορά και τον άλλον, τους άλλους και τον άλλον. Οπότε δεν είμαι εκεί για να του πω, ξέρεις, εγώ στην παιδική ηλικία έπαθα αυτό και εκείνο και το άλλο. Δεν είναι εκεί το ζήτημα. Αυτό είναι καθαρά δικό μου. Το θέμα είναι πώς αυτό μετά έρχεται και κουμπώνει με το τραύμα του άλλου, με την εξερεύνηση του άλλου, με τη χαρά του άλλου, με το τι σημαίνει ομορφιά, με το τι σημαίνει, ξέρω εγώ, βλέπω ένα υλικό και το βλέπω, ξέρω εγώ, ως άγωνη γη, ότι αντιλαμβάνομαι την υγρασία ως κάτι οργανικό. Πρέπει να αρχίσουν να γίνονται συνδέσεις και συνθέσεις για να γίνει αυτή η σύνδεση με τον άλλον και τους άλλους. Τώρα οι άλλοι δεν ξέρω αν είναι για αυτούς μεταμορφωτική εμπειρία η σχέση με την τέχνη. Ξέρω ότι αυτό που έχω καταλάβει, δεν ξέρω, αυτό που έχω καταλάβει και πιστεύω ακράδαντα είναι ότι η τέχνη μπορεί να δημιουργήσει μικρές μετατοπίσεις και οι μικρές μετατοπίσεις είναι πολύ σημαντικές, άσχετα να μπαίνει το επίθετο μικρός μπροστά. Δηλαδή
το να αφαιθείς, ας πούμε, στο ότι κάτι δεν το κατάλαβες με λόγο, αλλά σε εγωίτευσε, σου μπήκε μέσα στο μυαλό και να το πάρεις μαζί σου και μπορεί μετά από χρόνια να καταλάβεις γιατί σου άρεσε, να καταλάβεις τι ήταν αυτό. Είναι μια μικρή μετατόπιση, το να αντιληφθείς, ας πούμε, ότι ναι, αυτό που θεωρώ εγώ το πιο βαρύ πράγμα που μου συμβαίνει τελικά συμβαίνει και σε κάποιον άλλον, είναι και αυτό μια μικρή μετατόπιση, οπότε δεν είναι μια έτσι, καθολική μεταμόρφωση που μπορεί να δημιουργήσει η τέχνη ή και κοινωνικά ακόμα. Δεν είναι ότι αλλάζει ακριβώς τον κόσμο, απλά θεωρώ ότι ο καλλιτέχνης είναι εκεί για να φωτίζει τα πράγματα με τον τρόπο που βλέπει, με την αντίληψη που έχει ο καθένας και ο θεατής να είναι ανοιχτός ή καλό θα ήταν να είναι ανοιχτός για να μπορεί να δει αυτό το διαφορετικό και αν το πάρει ότι μπορεί κάτι να του κάνει. Μπορεί και να μην του κάνει, μπορεί να του κάνει και κακό. Δεν το ξέρουμε αυτό. Σκεφτόμουν και έτσι βλέποντας το έργο σου ότι η σχέση μεταξύ ορίου και δέρματος έχουν έτσι μια έντονη παρουσία. Δεν ξέρω τι θα μπορούσες να μας πεις γι' αυτό. Ναι, εντάξει, γιατί τα γλυπτά μου, μερικές φορές και κάποια από τα σχέδια που χρησιμοποιώ, ας πούμε, χειροποίητα χαρτιά και αυτά, έχουν αυτή την αίσθηση του δέρματος και του περιβλήματος και με ενδιαφέρει πάρα πολύ η έννοια της απτικότητας. Αυτό μπορεί να μην μπορείς να τα κουμπίσεις τα γλυπτά σε μια έκθεση, αλλά ουσιαστικά το μάτι προσλαμβάνει αυτή την αίσθηση ότι είναι ένα περίβλημα, είναι ένα δέρμα, είναι ένα όριο. Τι έχω να πω γι' αυτό. Εντάξει, το δέρμα είναι ένα όριο. Όπως εσύ που είσαι και ψυχοθεραπεύτρια, ξέρεις και τον Ανζιέ, το εγώ δέρμα, που εντάξει είναι μια μέθοδος ουσιαστικά. Εγώ θεωρώ ότι το δέρμα και τα όρια είναι διαπερατά. Δηλαδή μπορεί να... Με έναν τρόπο δεν είναι και με έναν τρόπο είναι. Ότι εγώ είμαι εδώ αυτή τη στιγμή, έχω το δέρμα μου, έχω και τα ρούχα μου για έξτρα δέρμα, έξτρα προστασία. Έξτρα κάλυψη. Παρόλα αυτά, αυτή τη στιγμή το ότι είσαι εσύ εκεί απέναντι, το βλέμμα σου με διαπερνάει, το άρωμά σου με διαπερνάει. Η αίσθηση ότι υπάρχει ένα ακόμα σώμα στο χώρο με διαπερνάει. Οπότε θεωρώ ότι... Ναι, είναι όρια και περιβλήματα αυτά όλα, αυτό που αποκαλούμε δέρμα, αλλά ταυτόχρονα είναι και πάρα πολύ διαπερατό και έχει να κάνει πάρα πολύ με τη σύνθεση με τον άλλον. Δηλαδή, εντάξει, και νομίζω δεν είναι και τυχαίο αυτό που λένε ότι ας πούμε, το δέρμα είναι το μεγαλύτερο μας όργανο και ότι με αυτό αντιλαμβανόμαστε αρχικά τον κόσμο ή ξέρω εγώ τα παιδιά που... συνέχεια όλα τα πιάνουν, όλα τα ζουλάνε, όλα... Καλά τα βάζουν και στο στόμα βέβαια. Ναι, πάντως νομίζω ότι είναι σαν... Εντάξει, και όταν κατασκευάζουμε πράγματα, δεν μπορείς εύκολα να φτιάξεις ένα τείχος που είναι αδιαπέραστο. Δηλαδή, δεν το έχει καταφέρει ποτέ αυτό ο άνθρωπος. Και είναι και... Νομίζω ότι είναι ακριβώς η ίδια η αναλογία με το δέρμα. Το ότι πολύ εύκολα μπορεί να τραυματιστεί, πολύ εύκολα να σε ενοχλήσει οτιδήποτε. Δεν με ενδιαφέρει βέβαια τόσο συνειδητά, απλά θεωρώ ότι ναι, υπάρχει αυτή η έντονη σχέση με το δέρμα, τις υφές, την απτικότητα. Επίσης, έτσι... σκέφτομαι ότι έννοιες όπως η θηλυκότητα και η μητρότητα είναι έντονες στα έργα σου. Πώς έχεις ασχοληθεί με αυτές τις έννοιες? Εντάξει, δεν θα το έλεγα ακριβώς θηλυκότητα. Ναι, θα το έλεγα θηλυκότητα τόσο όσο έχει να κάνει με την ταυτότητα και τη σεξουαλικότητα και την ύπαρξη. Εντάξει, προφανώς είμαι γυναίκα και με ενδιαφέρει ένα τσάκ παραπάνω, ή τέλος πάντων νιώθω γυναίκα. Με ενδιαφέρει ένα τσάκ παραπάνω από το πώς είναι το σώμα μου, πώς λειτουργεί, γιατί νιώθω έτσι όπως νιώθω, γιατί μια φορά το μήνα τρελαίνομαι.
Αλλά σίγουρα αυτό το πράγμα το έκανε πιο έντονο η σχέση με τη μητέρα μου. Οπότε εκεί αυτή η σχέση μεταξύ μητέρας και κόρης νομίζω ότι με έκανε πολύ πιο έντονα να αναζητήσω τι είναι θηλυκότητα, γιατί εντάξει, προφανώς σε ασυνείδητο επίπεδο στην εφηβεία προσπαθείς να τοποθετηθείς σε σχέση με το άλλο θηλυκό που έχεις στην οικογένεια. Εγώ τέλος πάντων δεν έχω άλλα θηλυκά, έχω αδέλφια, αγόρια. Αλλά και φυσικά σε δεύτερο επίπεδο ήταν η πάρα πολύ έντονη έως και τραυματική σχέση με τη μητέρα μου. Οπότε αυτά τα δύο μαζί άρχισαν να βγαίνουν ασυνείδητα στη δουλειά μου. Και ήταν μοτίβο που επαναλαμβανόταν ως φοιτήτρια. Δηλαδή αυτή η σχέση με τη μητέρα ως κόρη. Μετά άρχισε να με απασχολεί πια και ως κόρη που έγινε μητέρα. Οπότε, ναι, δηλαδή στην εγκυμοσύνη είχα ασχοληθεί έτσι πολύ έντονα, είχα ψάξει τι είναι εγκυμοσύνη, προσπαθούσα να καταλάβω τι ακριβώς συμβαίνει σε επίπεδο τεχνικό, αλλά και σε επίπεδο ψυχικό, τι αισθήσεις ένιωθα, αυτό όλο το ανίκιο που λες. Για μένα ήταν πολύ ανίκια, ήτανε πολύ ευχάριστη η περίοδος της εγκυμοσύνης, αλλά ταυτόχρονα ήταν και πάρα πολύ ανίκιο να νιώθω ότι το σώμα αλλάζει, ότι κάτι άλλο συμβαίνει εκεί πέρα μέσα, ότι υπάρχει ένας άλλος άνθρωπος, λίγο έτσι σαν ένα cyborg τέλος πάντων που κάτι... Ναι, παρόλα αυτά ενώ σέβομαι τους φεμινιστικούς αγώνες, δεν θεωρώ ότι η δουλειά μου είναι φεμινιστική. Είναι περισσότερο, ναι, έχει να κάνει με τη θηλυκότητα, με την ταυτότητα, με τη σεξουαλικότητα, αλλά σίγουρα όχι και δεν μου αρέσουν και αυτές τις κατηγοριοποίησεις. Ναι. Νάνα, στο πλαίσιο του Innerland Project, σε συνεργασία με το Art Connect, θα παρουσιάσεις ένα μέρος της δουλειάς σου μέσα από ένα βιωματικό workshop σε συνεργασία με το κοινό στις 28 Νοεμβρίου. Τι μπορείς να μας πεις γι' αυτό? Καταρχάς, ο τίτλος που έδωσα στο εργαστήριο είναι το «Για πολλά χρόνια κοιμόμουν νωρίς», που είναι η πρώτη φράση από το βιβλίο, το πρώτο τόμο τέλος πάντων, του Μαρσέλ Προύστο, «Αναζητώντας το χαμένο χρόνο». Ξεκινάει λοιπόν έτσι, για πολλά χρόνια πλάγιαζα νωρίς, λέει, για την ακρίβεια του βιβλίου. Εμένα μου άρεσε περισσότερο το κοιμόμουν, γιατί έχει να κάνει με αυτό το παιδικό, τα παιδάκια όλα πρέπει να κοιμούνται νωρίς. Και ουσιαστικά ο συγγραφέας, ο αφηγητής τέλος πάντων, γιατί δεν ξέρουμε αν υπάρχει απόλυτη ταύτιση, αλλά κάνει μια βουτιά, ξυπνάει έτσι σε μια σύγχυση μέσα σε ένα δωμάτιο και αρχίζει και μπερδεύεται και αρχίζει και προσπαθεί να ανακαλέσει τις παιδικές μνήμες μέσα από διάφορους τρόπους και σίγουρα όλοι οι τόμοι έχουν να κάνουν με το χρόνο, τη μνήμη και την αναζήτηση του νοήματος. Αυτό το εργαστήριο θα είναι ένα εργαστήριο που ουσιαστικά θα υπάρξει μια μικρή ή μεγάλη, αυτό εξαρτάται από τους ανθρώπους και από τη δικιά τους πρόθεση, μια καταβήθηση ας πούμε και μια μικρή επιστροφή στην παιδική ηλικία. Και σε τεχνικό επίπεδο θα φτιάξουμε πολύ μικρές εγκαταστάσεις μέσα στις οποίες θα είναι και οι ίδιοι αυτοί τους με έναν τρόπο. Να μην πούμε όμως. Ας μην το αποκαλύψουμε. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Ανυπομονούμε να σε δούμε στο project. Ευχαριστώ. Να είστε καλά.